μην παρεξηγήσετε, γιατί τώρα η μνήμη αδυνατή, δεν κρατάει. Αλλά πάντως δεν πάω να εύχομαι. Τούτο σας το υπόσχομαι, επειδή δεν μπορώ άλλο τίποτα να σας προσφέρω. Και εσείς με ευεργετείτε, εκεί που είμαι ελεύθερος προσεύχομαι. Δεν περιαυτολογώ, δεν καυφυσιολογώ, αλλά σας εξομολογούμε. Επιμένω, πολλάκις με έπαινε την ανέδεια. Πανάγαθε, σε παρακαλώ, εσύ με ηλικήσες, εσύ με φόρεσες θάλασσα. Σε παρακαλώ, Πανάγαθε, μην με εγκαταλείψεις, βοήθησε. Πώς θα περπατήσει τώρα η κοινωνία? Έχει γίνει δόγμα της ζωής η διαστροφή, η διαφθορά, η κακοήθεια και η παγιαθροπιά. Εάν θέλει κανείς να ζήσει χριστιανικά, πρέπει να πει παράδειγμα. Γιατί οι διάφοροι τομείς, δυστυχώς να πω και παράπονο, και ακόμα και μέσα στα ράσα ακόμα, δεν υποστηρίζουν τα ιδανικά της πίστεως και τα ήθη των προγόρων μας, της παραδόσεως μας. Προσέξτε, γιατί σας λέω και τούτο, όχι ως είδηση, αλλά ως πληροφορία. Δεν έχουμε μέρες. Να το ξέρετε, σας το λέω υπεύθυνα. Εντός Ιουνίου θα έρθουν φοβερά δεινά. Είμαι στο δρόμο της συντελείας. Προσέξτε, να φροντίσετε τις σχέσεις σας με το Θεό. Να πεθάνουμε αύριο. Και η ψυχή να πάει στο δικαστήριο. Όσο είναι τα μάτια ανοιχτά, μπορεί ο άνθρωπος να αισθάνεται ότι είναι Κύριος. Όταν κλείσουν τα μάτια, τότε η ψυχή ρένεται χειροπόδαρα να πάει στο δικαστήριο, να απολογηθεί πού έβαλε τη ζωή της. Έζησε ηθικά, χριστιανικά, σωστά, αξιοπρεπή. Γι' αυτό προσέξτε, δεν έχουμε μέρες, άλλωστε εμείς είμαι θεραπεύουν. Τα αμαρτίες μας συγχωρά όταν μετανοούμε, αλλά μας χαρίζει και την υιοθεσία και αποκτούμε θεοαγίστια. Γινόμεθα ή του Θεού, να μας υπηρετούν άγγελοι. Αυτός είναι ο προορισμός μας, αδερφοί μου, μην πλανάστε. Ό,τι υπάρχει κάτω από τον ουρανό, να το φτύνετε. Και ψευτιά και ματαιότητα. Κάπου ο θάνατος, εγώ θα πεθάνουμε. Εσείς αξιοπρεποί κύριοι, πέστε μου τι πήρατε μέχρι τώρα από τον κόσμο αυτό που αγωνίζεστε. Σιγά. Ακέραιο, διότι ο νους είναι η σύσταση, η υπόσταση της προσωπικότητας. Σώμα έχουν και πίθηκη. Ο νους λοιπόν είναι εκείνος ο οποίος, γιατί πάλι τώρα είναι διπλή. Ο διάβολος, η αιτία των κακών, δημιουργεί δύο μορφές πάλης, την πρακτική και την θεωρητική. Με την πρακτική προσπαθεί να μας γεράσει, να κάνουμε κατά πράξη κακά, να κλέψουμε, να αρπάξουμε, να σκοφαντήσουμε, να αδικήσουμε, να πούμε ψέματα, να κάνουμε αλήθικες πράξεις. Άμα δεν τα καταφέρει στην πρακτική, τότε έρχεται στη θεωρητική. Τότε φέρνει στο νου σκέψεις πονηρές. Αυτό ακριβώς είναι τώρα η πρόσοχη. Τώρα εμείς κρατούμε το νου και παρακολουθούμε. Ποιο είναι αυτό που ήρθε στο νου? Είναι παράνομο, λέμε, είπα για πίσω μου, σατανά, μέρε Χριστού βαστάζω. Αποφεύγουμε το νόημα του παρανόμου. Και έτσι αποφεύγουμε την ηττοπάθεια, κρατούμε την ομολογία και βαδίζουμε στην επιτυχία. Διότι δεν δεχθήκαμε το παράνομο.
ελεηνότητα, διότι τελείως έχω εξαντληθεί. Με συγκλονίζει πάρα πολύ ο σεβασμός και η ευλάβη και η αγάπη που δείχνετε, και αυτό με αναγκάζει να σέρνω από δυστυχής. Έτσι, για να σας καμαρώσω πρώτα και έτσι να προκαλέσω και το σύνδεσμο μεταξύ μας, για να είμαστε μονιασμένοι και ενωμένοι, να αντέξουμε, γιατί επλήθυναν οι αμαρτίες και ενδέχεται μήπως ξεχάσουμε το σκοπό μας. Ξεκινούμε, αδελφοί μου, σαν πρώτη βάση, σύμφωνα με τη γνώμη των πατέρων μας, ότι απαραίτητο στοιχείο για μας, ειδικά τους μοναχούς, είναι να μην ξεχνάμε ποιοι είμεθα, ποια είναι η καταγωγή μας. Γιατί άμα αυτό το ξεχάσεις, είναι δυνατόν να προχωρήσεις. Άμα ξεχάσεις ποιος είσαι, ποιος ήσουν, τι θα γίνεις, πώς είναι δυνατόν να σταθείς και να κρατήσεις ακρίβεια συνειδήσεως. Γι' αυτό απαραίτητο να μην ξεχνάτε, να το κρατάτε μέσα σας. Δίπλο που την ευχή, να θυμάστε ότι είμεθα ιδιόχειρος κατασκευή του Θεού, κατ' εικόνα και ομοίωσήν Του. Αυτός είναι ο σκοπός. Και για να κρατηθούμε εκεί χρειαζόταν υποταγή και εξάρτηση. Βλέπετε, αυτά δεν τα κρατήσαμε. Δεν κρατήσαμε την υποταγή και την εξάρτηση, που ήταν απαραίτητα στοιχεία, και οι άγγελοι και οι άνθρωποι, και κρεμιστήκαμε στη φθορά και στο θάνατο. Η Παναγαθότης του ελυπήθηκε, η πατρική του στοργή δεν μεταβάλλεται. Παρόλο που εκουσίως εμείς, χωρίς κανένα λόγο, έκαναμε την ανέσχυντον, που έτσι, πρόκληση, εν τούτης η πατρική του στοργή και ιδιώτης δεν μετεπλήθη. Αλλά κατέβηκε ο ίδιος, εφόρεσε τη δική μας φύση, να την αναπλάσει όπως την κατασκεύασε από την αρχή, και να μας δείξει και τους τρόπους της επιστροφής. Γιατί, όπως είναι γνωστό και πάντοτε το λέμε, αλλά το αισθανόμεθα, μετά την πτώση ο άνθρωπος έπαθε διαστροφή και δεν μένει μέσα του ποτέ η έννοια του καλού, αμετάβλητη και ακινητή, αλλά και με προσπάθεια ακόμα θα το κρατήσει. Αυτός ο τρόπος λέγεται μετάνοια. Δηλαδή η πατρική στοργή, αφού με τα αίμα του επλήρωσε την ενοχή μας και με το παράδειγμα του μας έδειξε τον τρόπο της επιστροφής, και πάλι δεν πειθαρχούμε, τότε κατέβηκε χαμηλότερα η Παναγάπη του και μας έδωσε τη μετάνοια, και σαν να μας λέει πατρικά, καλά, αφού δεν μπορείτε, αισθανθείτε την αδυναμία σας, ζητήστε συγγνώμη και συγχωράω. Αυτός είναι ο τρόπος πρακτικός της μετανοίας, και αυτό είναι το απόλυτο καθήκον εμάς τους μοναχούς. Γι' αυτό και η πατρική στοργή του Χριστού μας διάλεξε εμάς από το πλήθος των ανθρώπων και μας έφερε στον χώρο αυτού. Αυτό με λυπερήμω, αφού διοικεί αυτός με την πρόνοια του, με την πατρική του στοργή και υπέρ περισσού που μπορούμε να φανταστούμε. Εμείς φεύγουμε από την πίστη μας προς την πρόνοια της διοικήσεως του και έρχεται να βάλουμε μπροστά την ελεηνότητα της λογικής, να κάνουμε εμείς απόφαση και κρίση. Τότε σαν που να παραμερίζουμε τον Χριστό μας στην πρόνοια του. Καλά, δεν χρειάζεσαι να, εμείς καταλαβαίνουμε, ξέρουμε εμείς τι θα μας πεις εσύ. Τι πάει το πράγμα. Εμείς, αδελφοί μου, βαδίζουμε διαπίστεως και μόνο. Εάν βαδίζουμε διαπίστεως και μόνο, τότε δεν μπορεί τίποτε να μας κολλήσει, να μας ξεκολλήσει από την υπακοή και την εξάρτηση του Θεού. Και δεν μας ενδιαφέρει τίποτε.
Επειδή πιστεύουμε ότι δεν διοικούμεθα από αυτόν, δεν μπορούμε. Διοικούμεθα από την πρόνοια του Θεού αλάθαστα. Και δεν έχουμε πείρα όσες σαν τις αν εκτελέσαμε τη δύναμη της λογικής πόσα κακά πάθαμε. Και αν είμεθα και σε αυτή την αθλιότητα τώρα που βρισκόμεθα του μαρασμού, είναι γιατί έδουλεψε ακατάσχετα η λογική και ξεχάσαμε την βάση. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σας, προσέχετε τώρα που είστε ζωντανοί. Βλέπω κι εγώ δυστυχώς τώρα και λέω, είναι τρόμα νεκρώνει. Καταστράφηκε η σκέψη ο νους, τα μέλη, τα πάντα. Τώρα που είστε ακόμα ζωντανοί και υγιείς και έχουμε χρόνο ακόμα μπροστά μας, προσπαθήστε, κρεμαστείτε στην Θεία Πρόνοια, διαπίστεως και μόνο. Καταργήστε τελείως, σβήστε τελείως το νόημα της λογικής. Η λογική μόνο χρειάζεται εάν προσπαθώ και μπροστά μου έχει κάτι που είναι επικίνδυνο. Τότε κάνω λογική να πει και σκοτωθώ. Αυτή είναι η λογική, όχι όμως λογική στο πώς να διαθέσω τη ζωή μου. Πώς να ευχαριστήσουμε τον Θεό, αφού το πρώτο μας καθήκον είναι να αγαπήσουμε ολοκλήρου τον Θεό. Διότι αυτός πρώτος πρέπει να αποδείξουμε πρακτικά αυταπάρνηση, και αυτή γίνεται η ιδέα της υπακοής και της υποταγής. Η υπακοή και η υποταγή θα αποδείξουμε πρακτικά ότι δεν έχουμε δική μας γνώμη, δεν έχουμε δική μας θέληση, δεν έχουμε δική μας προτίμηση, δεν ενδιαφερόμεθα εμείς ουχή του ανθρώπου η όδος αυτού, αυτό με λιπερήμων, και βαδίζουμε λοιπόν διαπίστεως δια της προνοίας του. Όμως απαιτεί, δεν γίνεται, εν σώματι κατά χρέο αμαρτίας Θεός ου και συνεύσεται. Όταν δηλαδή δεχόμεθα μέσα μας την προσβολή του παραλόγου και κάνουμε συνδυασμό, είναι η τοπάθεια και η χάρις απουσιάζει. Τότε το κόμμα μας χάσαμε. Περνά ο χρόνος, ο καιρός έτσι. Παρακαλώ την αγάπη σας, ξυπνάστε, να μην χάσουμε, μην προσβάλλουμε τον Θεό που έδειξε τόση αγάπη για μας εναντίον τόσων υπολείπων ανθρώπων για τους οποίους για όλους εσταυρώθη. Προσέχετε πολύ, η αυταπάρνηση γεννάται δια της υπακοής. Χωρίς υπακοή μην πίστευετε. Εκείνος που δεν κάνει υπακοή πιστεύει σε δική του σκέψη, πιστεύει σε δική του γνώμη, πιστεύει στον δικό του λόγο. Άρα αυτό δεν έχει αυταπάρνηση. Αυτό δεν μετέχει μέσα στην πρακτική έννοια της μετανοίας. Γι' αυτό η χάρη δεν τον πλησιάζει. Και έτσι πάει ο κόπος του χαμένους. Δεν είναι μόνοι μας εμείς οι ίδιοι. Δεν παρατήσαμε τα πάντα, αρνηθήκαμε τη μάνα που μας γέννησε και πέταξαμε τα πάντα όλα και ήρθαμε εδώ πιστεύοντας ότι μας κάνει στον Χριστό. Τι δουλειά έχουμε τώρα εμείς να σκεπτόμεθα με το εάν, με το μήπως. Αυτή είναι η μεγαλύτερη δύναμη του διαόλου. Τι δουλειά έκρινες καλό είναι, αφού ήρθες εδώ με την αυταπάρνηση ως νεκρός στον κόσμο, ούτως ώστε να αποβάλεις τον παλαιόν άνθρωπο συν τη σπαθήμαση και τις επιθυμίες, και τότε να γεννηθεί δια της χάριτος ο καινός άνθρωπος της αναπλάσεως, του ανακαινισμού. Γιατί γι' αυτό ήρθε ο Υιός του Θεού, επλήρωσε την ενοχή μας δια του αίματος του, την περιεκτική ενοχή την πλήρωσε με το αίμα του. Αλλά όμως την περιεκτική διαστροφή που αποκτήσαμε δια της εγκυμένης διανοίας πιταπονηρά, όπως είπα, αυτό δεν το αφαιρεί, διότι αν το αφαιρέσει αυτό χάνεται η ελευθερία της προσωπικότητας. Και βλέπεις ο Χριστός μας δεν θέλησε να μειώσει την ελευθερία της προσωπικότητας, γι' αυτό εφόρεσε την ανθρώπινη προσωπικότητα και αυτός. Και ήρθε ο ίδιος
την ανθρώπινη προσωπικότητα να την επαναφέρει στο αρχαίο απλού, να την φέρει στο κατοικώνα και ομοίωση. Αυτό είναι το νόημα. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Λοιπόν, όλοι σας οι σπουδοί να είναι στην υπακοή, πατέρα. Κάπετε υπακοή. Τι δουλειά έχετε να έχετε δική σας γνώμη? Μα γιατί έτσι? Μα όχι έτσι. Μα δεν το πήγαινες. Εγώ θα το έπαιρνα καλύτερα. Γιατί έκανε αυτός έτσι? Αυτά είναι η μεγαλύτερη διαβολικό της που δεν θα μας αφήσει ποτέ να ανοίξουμε τα μάτια μας. Μίλησα λίγο σκληρά. Με συγχωρείτε, δεν γίνεται αλλιώς. Σας το λέω και από τη μικρή μου πείρα. Πρέπει να τηρήσουμε τον νου. Πρέπει να κρατήσουμε τον νου σε θέση του εν λόγου. Οπότε θα ξυπνήσει και το τριμερές της ψυχής. Το λογιστικό, το θυμικό και το επιθυμητικό. Και αυτά θα ερθίσουν τα δυνάμεις της ψυχής. Τη φρόνηση, τη σοφροσύνη, την ανδρεία, τη δικαιοσύνη. Τα μέσα τα οποία έχουμε καταφύσει και μπορούμε να αντισταθούμε στο παράλογο και στο διάβολο, να τον απελάσουμε. Αλλά όλα αυτά θα τα κάνει εάν ο νους προσέξει και δεν δεχτεί την ένοχο προσβολή. Δεν συνομιλήσει με την ένοχο σκέψη. Εάν συνομιλήσει, αυτό λέγεται συνδυασμός. Αμέσως το αρπάζει ο διάβολος. Άμα το αρπάξει, έχει εξουσία να δημιουργήσει ακηδεία και αμέλεια και ραθυμία. Μόλις πιάσει τον συνδυασμό, αποθεί τον θείο φόβο. Μα ο θείος φόβος είναι η πηγή του ζήλου και της θέρμης και της ευναδίας και της προθυμίας. Όταν τούτα